Γεια σας, είμαι η Βασιλική. Καλώς ήρθατε για ακόμα μία φορά στο κανάλι μου και σήμερα θα φτιάξουμε την πιο εύκολη και γρήγορη τούρτα παγωτό που έχετε δοκιμάσει ποτέ σας με μπισκότα Παπαδοπούλου και sneakers. Τα υλικά τα οποία θα χρειαστούμε είναι 2 κουτιά ζαχαρούχου γάλα, 2 κουτιά γάλα ευαπορέ από τις μεγάλες συσκευασίες, μπισκότα της αρεσκίας σας, εγώ χρησιμοποιώ Παπαδοπούλου και τα απλά και με την επικάλυψη σοκολάτας, μίξερ και sneakers. Επίσης θα χρειαστούμε σαντιγί φυτική, είναι αυτή εδώ η πράσινη συσκευασία, όπου στο σούπερ μάρκετ θα πάρετε τη μεγαλύτερη συσκευασία την οποία θα βρείτε. Το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να ψιλοκόψω τα sneakers, όχι πολύ μικρά κομμάτια, να τα νιώθουμε όταν το τρώμε. Μέσα στον κάδο του μίξερ θα ρίξω την κρέμα γάλακτος, η οποία θα πρέπει να είναι κρύα, και το ζαχαρούχο γάλα. Θα τα ανακατέψω λιγάκι και έπειτα θα ρίξω το ευαπορέ. Αυτή λοιπόν ήταν η συνταγή, πραγματικά είναι πανεύκολη και πρέπει όλοι να την δοκιμάσετε και πολύ νόστιμη. Θα το βάλω σε ένα τάπερ και θα το τοποθετήσω στην κατάψυξη για μισή ώρα, μετά θα το βγάλω, θα το ανακατέψω λιγάκι και είναι έτοιμο στο να ρίξουμε ό,τι εμείς θέλουμε μέσα. Εγώ θα ρίξω, όπως είπα, sneakers και μπισκότα. Χρησιμοποιώ ένα τέτοιο τσέρκι που βγαίνει η βάση από κάτω και βάζω τα μπισκότα. Μπορείτε να τα βάλετε με όποια σειρά θέλετε, μπορείτε να βάλετε ό,τι μπισκότα θέλετε, ακόμα και πιο λίγα από αυτά που βάζω εγώ, περισσότερο ό,τι εσείς επιθυμείτε. Και τώρα θα ψιλοκόψω τα μπισκότα Παπαδοπούλου με την επικάλυψη σοκολάτας, το οποίο είναι και αυτά για τη γέμιση μαζί με τα sneakers. Αφού λοιπόν έχει περάσει μισή ώρα και έχουμε βγάλει το παγωτό από την κατάψυξη και το έχουμε ανακατέψει, θα ρίξουμε μέσα τα sneakers και τα μπισκότα. Μπορείτε να ρίξετε ό,τι θέλετε, να ρίξετε ξηρούς καρπούς, καραμελωμένους ξηρούς καρπούς, καραμελάκια, σοκολατάκια, διάφορες γεύσεις φρούτων, καραμέλα, αποξιαμένα φρούτα κτλ. Ανακατεύουμε ελάχιστα. Και έπειτα το τοποθετούμε στο τσέρκι και θα το βάλουμε στην κατάψυξη για ένα ολόκληρο βράδυ, αλλά αν βιάζεστε μπορείτε και για 5 ώρες. Την επόμενη μέρα θα λιώσω σοκολάτα και θα δεκοσμήσω όπως εγώ επιθυμώ. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe, καθώς θα με βοηθήσετε πολύ. Να με βρείτε και στο Instagram. Ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Να έχετε καλό καλοκαίρι και εμείς θα τα ξαναπούμε περίπου σε ένα μήνα. Πολλά φιλιά!